3-4. Καλησπέρα. Ήθελα να σας πω κάτι πριν. Θα κάθεστε εκεί που λέει το όνομά σας, γιατί λόγω της ρομποτικής κάμερας υπάρχει πρόβλημα στην αναγραφή του ονόματος επί της οθόνης. Εάν φεύγετε σε άλλη θέση, θα φαίνεται στην οθόνη ότι μιλάει ο δρόσος και θα φαίνεται κάποιος άλλος, ο σταφυλάς σας. Είναι μέχρι να πιάσει τις φάτσες στο AI, να τις γνωρίζει από μόνο του. Είμαστε προχωρημένοι πλέον. Μετά τις πιάνει μόνο του. Ένα είναι αυτό. Ένα δεύτερο είναι όσον αφορά την ψηφοφορία. Βέβαια, αυτός που κάνει τα αρνεύματα λείπει σήμερα, αλλά θα λέτε ναι, όχι, για να ακούγεται καλά, έτσι, γιατί... Λοιπόν, έχουμε την πρώτη ειδική συνεδρία της λογοδοσίας και σας το λέω πρώτη, γιατί πλέον με το νέο κανονισμό λειτουργίας η λογοδοσία δεν παίρνει αριθμό από το γενικό, τη γενική αρρύθμιση, παίρνει δικιά της, ώστε να συμπληρώνει το αριθμό σε 6 στο τέλος του έτους. Και έχουμε λοιπόν την πρώτη ειδική συνεδρία της λογοδοσίας του έτους 2025, σήμερα 26 Φεβρουαρίου, ημέρα Τετάρτη και ώρα 18. Δεν απαιτείται απαρτία, αλλά παρόλα αυτά λέμε για την παρουσία για το Νταούτης Γεώργιος, Κοτσίνης Σπυρίδων, Παυλαδέλης Δημήτριος, Απών, Καπνιά Μπούνα, Άννα, Ζαλακούδης Δημήτριος, Κουράσης απουσιάζει, Παπακώστας Ευθύμιος, Καΐσια Αγγελική, Αποστόλου Ηλίας, Δανάκος Στέφανος, Σταφυλάς Παναγιώτης, Μανταφούνη Εκατερίνη, Νικητόπουλος Σταύρος, Σκαλάτο Αναστασία, Ρέπας Ιωάννης, Σύσκας Ιωάννης, Τσελέκας Μιχαήλ, Παπαγεωργίου Περικλής, Βιδάλη Ελένη, Μανιάτης Γεώργιος, Μαυρομάτης Γεώργιος Εμμανουήλ, Σπηλιόπουλος Νικόλαος, Σαμόλης Αλέξανδρος, Ταπακίδη Ματινοπούλου Μαρίνα Απούσα, Στίνκα Μαρία Απούσα, Παπαδήμας Χρήστος, παρόν, Δημητρόπουλος Ανδρέας, παρόν, Μαλτέζος Ιωάννης Απών, Καλαράς Παναγιώτης Απών, Σκολαρίκος Θεόδωρος, Βαρλάς Γεώργιος, Καλτέκη Ευθυμία, Καραβίδας Μιχαήλ, Μαξούρας Θεόδωρος. Προχωράμε λοιπόν στην ημερήσια των πίνακα θεμάτων της ειδικής συνεδρίασης. Διαβάζω τα ερωτήματα όπως μου ήρθαν, δηλαδή πρώτα της λαϊκής συσπήρωσης, και αφορά το πρώτο αίτημα ενημέρωση από τη Δημοτική Αρχή σχετικά με που πραγματοποιήθηκε η συνάντηση του Δημάρχου με το Υπουργείο Εθνικής Άμυνας για το στρατόπεδο 301. Κύριος Σκολαρίκος έχει το λόγο. Ναι. Λέω, κύριε Πρόεδρε, να πω και για τα δύο για την οικονομία του χρόνου. Πολύ ωραία. Τότε απλά να το αναφέρω και το δεύτερο. Ναι. Αφορά το Δημοτικό Κλειστό Γυμναστήριο Καματερού, που αντιμετωπίζει προβλήματα όπως το πρόσφατο αγώνα handball. Ναι, επιλέξαμε αυτά τα δύο θέματα, αγαπητοί συνάδελφοι. Καλησπέρα και από μένα. Το πρώτο θέμα έχει να κάνει με ένα δελτίο τύπου της Δημοτικής Αρχής, με το οποίο μας ενημέρωσε τις προηγούμενες μέρες ότι συναντήθηκε με την πολιτική ηγεσία του Υπουργείου Εθνικής Άμυνας σχετικά με το στρατόπεδο 301. Δεν θα αποφύγουμε ένα σχόλιο. Θεωρούμε ότι, βέβαια, έτσι όπως παίζεται το παιχνίδι του Αστικού Κοινοβουλίου, αυτά συμβαίνουν. Δεν είναι κάτι που μας εκπλήσει φυσικά, αλλά δεν νομίζω ότι χρειάζεται ένας δήμαρχος, προκειμένου να συναντήσει την πολιτική ηγεσία του ενός Υπουργείου, να χρειάζεται η διαμεσολάβηση ενός άλλου Υπουργού. Νομίζω ότι θα μπορούσε, κύριε Δήμαρχε, να γίνει και αυτό τελώς. Το λέω επειδή αναφέρεται και στο δελτίο τύπου. Αλλά αυτό, ας πούμε, ότι είναι ένα σχόλιο που δεν έχει να κάνει τόσο με τον πυρήνα του θέματος. Κυρίως εμείς θέσαμε το θέμα αυτό σε σχέση με το γεγονός ότι στο δελτίο τύπου αυτό που ήταν, να το πούμε έτσι, συνοπτικό, δεν υπάρχει κάποιος άξονας, ας το πούμε έτσι, των θέσεων ή των προτάσεων, θα μπορούσε να πει κάποιος, της Δημοτικής Αρχής. Δηλαδή, με ποια, πώς να το πω, με ποιον οδικό χάρτη προσήλθε η Δημοτική Αρχή στη συνάντηση με τον Υπουργό Εθνικής Άμυνας.
Ως εκ τούτου θέτουμε αυτή την ερώτηση, προκειμένου να μας ενημερώσει η Δημοτική Αρχή για τις στοχεύσεις που έχει σε σχέση με το συγκεκριμένο χώρο ή αν θέλετε για τις απαντήσεις που πιθανά έλαβε από την πολιτική ηγεσία του Υπουργείου Εθνικής Άμυνας. Και εμείς, για να ολοκληρώσουμε το θέμα αυτό, επαναφέρουμε τη δική μας θέση. Την έχουμε διατυπώσει και στο Δημοτικό Συμβούλιο Πολάκης και με άλλες ευκαιρίες, ότι θεωρούμε ότι το στρατόπεδο αυτό πρέπει να μετεκατασταθεί και επειδή στο στρατόπεδο αυτό πέρα από ένστολο προσωπικό υπάρχει και πολιτικό προσωπικό και μάλιστα εκατοντάδες εργαζόμενοι, εμείς λέμε ότι πρέπει να διασφαλιστεί τύχη αυτών των εργαζομένων, η θέση εργασίας τους και όλα τα δικαιώματα που απορρέουν από αυτές. Όχι δηλαδή να γίνει μια μετεγκατάσταση σε βάρος των δικαιωμάτων. Η απάντηση που είχαμε λάβει τότε και σε σχετική ερώτηση στο κοινοβουλευτικό έλεγχο που είχε γίνει είναι ότι προκύπτει ζήτημα κόστους σε σχέση με τη μετεγκατάσταση και εξ όσων θυμάμαι δεν νομίζω ότι προέκυπτε κάποιο ζήτημα, ας το πούμε έτσι, επιχειρησιακό ή άλλο σε σχέση με το στρατόπεδο. Και το δεύτερο σκέλος και το πιο ουσιαστικό της δικής μας προσέγγισης είναι ότι αυτός ο χώρος πρέπει να γίνει ένας χώρος πρασίνου, είναι στο κέντρο της πόλης, ένας χώρος αναψυχής, πολιτισμού, αθλητισμού κτλ. Με πρόσβαση ελεύθερη για τους δημότες, που νομίζουμε ότι θα είναι μια πολύ μεγάλη ανάσα συνολικά για το Δήμο και πιο ιδιαίτερα για το κέντρο της πόλης και τα Μικονιάτικα. Το δεύτερο ζήτημα, αγαπητοί συνάδελφοι, έχει να κάνει με την κατάσταση του κλειστού Δημοτικού Γυμναστήριου Καματερού. Ενημερωθήκαμε πρόσφατα ότι έγινε ένας αγώνας handball, ο οποίος αναβλήθηκε και επαναλήφθηκε, όπου εκεί, εντάξει, όντως, σε μια δυνατή νεροποντή, υπήρχε διαρροή από την οροφή. Εξ όσων έχουμε μάθει, ένας αθλητής τραυματίστηκε. Δηλαδή, ουσιαστικά ήταν επικίνδυνο το παρκέ για τη διεξαγωγή του αγώνα. Πέρυσι το καλοκαίρι, εκτός από αυτό το περιστατικό, είχαμε και την πληροφόρηση ότι, αν θυμάμαι καλά, ήταν διεξαγωγή κάποιων ή εξετάσεων ή πτυχίων της Ελληνικής Πυρμαχικής Ομοσπονδίας, όπου η κατάσταση ήταν αφόρητη σε σχέση με τη ζέστη και χρειάστηκε να έρθουν εκεί εσπευσμένα κάποιοι ανεμιστήρες προκειμένου στοιχειωδώς να είναι ανοιχτή η κατάσταση. Επομένως, με βάση αυτά τα δύο περιστατικά που έχουν περιέλθει στις γνώσεις μας, εμείς ρωτάμε, κυρίως με το πιο πρόσφατο, ποια είναι τα προβλήματα τα συγκεκριμένα του Δημοτικού Κλειστού Γυμναστηρίου Καματερού και ποιες είναι οι ενέργειες που έχει κάνει η Δημοτική Αρχή για την αντιμετώπιση τους. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Και εμείς ευχαριστούμε, κύριε Σκουλαρίκο. Ο κύριος Δήμαρχος έχει το λόγο. Λοιπόν, το τελευταίο χρονικό διάστημα, το Υπουργείο Εθνικής Άμυνας, όπως πολλοί από εσάς πιθανόν να έχετε πληροφορηθεί είτε στις ειδήσεις είτε από διάφορα μέσα, έχει μπει σε μια διαδικασία κλεισίματος διαφόρων στρατοπέδων ανά την επικράτεια. Θεωρήσαμε λοιπόν σωστό ότι είναι μια καλή ευκαιρία να επικαιροποιήσουμε και να ξαναβάλουμε πάνω στο τραπέζι το θέμα του 301. Το είχαμε ξανακάνει και στην προηγούμενη θητεία μας, από ό,τι φαίνεται ανεπιτυχώς. Θεωρήσαμε λοιπόν ότι είναι μια καλή ευκαιρία. Δεν μεσολάβησε ένας υπουργός για να μπορέσει ο Δήμαρχος να δει τον άλλον όπως αναφέρθηκε. Απλά ο δεύτερος υπουργός, ο κ. Χρυσοχοΐδης, που ήταν μαζί στη συνάντηση, είναι και τοπικός βουλευτής και προφανώς έχει και ο ίδιος ενδιαφέρον για την περιοχή και ζήτησε να γίνει από κοινού η συνάντηση. Τώρα, πράγματι, έχει αναφερθεί κατά καιρούς το θέμα του κόστους μεταγκατάστασης ή μετακίνησης. Αυτό όμως δεν μπορεί να αποτελεί μια αφορμή, ούτε να αποτελεί δικαιολογία ότι τι θα γίνει με το προσωπικό. Όπως όλοι γνωρίζουμε, δημόσιοι υπάλληλοι δεν κινδυνεύουν οι θέσεις εργασίας τους. Οι στρατιωτικοί δεν είναι συνηθισμένοι, σχεδόν κάθε 2-3 χρόνια αλλάζουν στρατόπεδο. Το πολιτικό προσωπικό είναι το ζήτημα, το οποίο, πέρα το ότι οι περισσότεροι είναι σε ηλικία συνταξιοδότησης, οι υπόλοιποι φαντάζομαι θα τοποθετηθούν σε άλλες υπηρεσίες. Εμάς το μείζον θέμα που μας απασχολεί είναι να μπορέσει αυτός ο χώρος, όπως προτείνετε κι εσείς, να δοθεί στους κατοίκους της πόλης μας
και να αποτελέσει άλλον έναν χώρο πρασίνου και αναψυχής που θα μπορούν όλοι να τον απολαύσουν, αλλά και να αναβαθμιστεί γενικότερα το κέντρο και κυρίως τα Μικονιάτικα και η Τσούμπα που περιβάλλουν το στρατόπεδο. Τις επόμενες μέρες θα ακολουθήσουν μια σειρά συναντήσεων για να διερευνηθούν όλα τα ζητήματα που τυχόν μπορεί να αποτελούν τροχοπέδι ή δυσκολίες και να καταλήξουμε να έχουμε μια σαφή απάντηση για το τι μέλη γενέστε. Αν όντως είναι εφικτό να γίνει μετεγκατάσταση, απομάκρυνση ή οτιδήποτε άλλο του 301 και να αποδοθεί ο χώρος στους κατοίκους προς χρήση. Για το δεύτερο θέμα, κύριε Δήμαρχε, εσείς, για το θέμα του κλειστού. Ναι. Λοιπόν, σε ό,τι αφορά το κλειστό τώρα, πράγματι υπάρχει ένα ζήτημα με τη μόνωση. Στο γήπεδο, παρότι έγιναν κάποιες συντηρήσεις, κυρίως στον εσωτερικό χώρο και στο παρκέ το περασμένο καλοκαίρι, δεν κατέστη εφικτό να γίνουν και οι μονώσεις που δεν έχουν γίνει ποτέ από τότε που παραδόθηκε, δηλαδή περίπου 15 χρόνια. Έχει προγραμματιστεί να γίνει το αμέσως επόμενο χρονικό διάστημα, οπότε πιστεύω να μην ξαναδημιουργηθεί κάποιο αντίστοιχο δυσάρεστο γεγονός και να αναβληθεί ένα παιχνίδι, αλλά κυρίως να τραυματιστεί κάποιος αθλητής. Ευχαριστούμε, κύριε Δήμαρχε. Περνάμε σε ερωτήσεις Δημοτικής Παράταξης όλη μια πόλη. Είναι το τρίτο θέμα, έτοιμα ενημέρωσης από τη Δημοτική Αρχή σχετικά με το πρόγραμμα των ποδηλάτων. Θα τα πούμε και τα δύο, κύριε Σαμούλη. Και το δεύτερο είναι σχετικά με το πρόγραμμα αναβάθμισης των σχολικών μονάδων, στο οποίο έχει τοποθετηθεί αντλίες θερμότητας, λόγω ότι οι αντλίες δεν έχουν μπει ακόμα σε λειτουργία. Ο κύριος Σαμόλης έχει το λόγο. Ωραία. Καλησπέρα και από μένα. Το είπε το ερώτημα ο Πρόεδρος. Ουσιαστικά η πρώτη μας ερώτηση είναι για τα ηλεκτρικά ποδήλατα. Σε αυτό το ερώτημα λοιπόν είναι πώς προχωράει το πρόγραμμα των ηλεκτρικών ποδηλάτων, ποια ενημέρωση προχωράει, γίνεται στους συνδημότες μας, στους πολίτες μας. Και το άλλο είναι, έχουμε παρατηρήσει ότι σε δύο από τα σημεία, δηλαδή πίσω εδώ στο Γαλαξία και στην πλατεία του Γεροβουνού, απουσιάζει μεγάλος αριθμός ποδηλάτων. Λίγο να μας εξηγήσετε πώς συμβαίνει αυτό. Ευχαριστώ. Ο κύριος Κοτσίνης έχει το λόγο. Καλησπέρα και από μένα. Λοιπόν, πράγματι, λίγα ποδήλατα βγήκαν στις πλατείες που έχουν οριστεί αυτό το τρίμηνο, και αυτό ήταν γιατί υπήρχαν κάποια προβλήματα όσον αφορά, όπως και οι περισσότεροι δήμοι που συμμετείχαν σε αυτό το πρόγραμμα, όσον αφορά το application, γιατί κόλλαγε συνέχεια και μέχρι να έρθουν οι κατάλληλες ρυθμίσεις. Αυτή τη στιγμή έχει ολοκληρωθεί, έχει φτιαχτεί δηλαδή αυτό το σύστημα και αποφασίσαμε κάθε μήνα, για να μην υπάρχει πρόβλημα όσον αφορά και με τους δημότες να ενημερώνονται, να βγάζουμε λίγα ποδήλατα έξω. Ήδη αυτό το μήνα, την επόμενη εβδομάδα, θα βγάλουμε άλλα 10 και θα συνεχίσει σταδιακά. Επίσης, υπήρχε και ένα πρόβλημα το τελευταίο διάστημα δολιοφθορών σε αρκετά ποδήλατα, αλλά και σε βάσεις που ήταν σε πλατείες κτλ. Αντιμετωπιστήκανε και σιγά σιγά μέχρι το επόμενο δίμηνο θα βγουν όλα τα ποδήλατα που είναι στις αποθήκες του Δήμου αυτή τη στιγμή. Ευχαριστούμε, κύριε Κοτσίνη. Για το θέμα το δεύτερο για τις αντλίες θερμότητας. Ναι. Συγγνώμη. Κύριος Δημητρόπουλος κάτι να πει. Αυτό που είπατε ουσιαστικά, ότι δεν λειτουργούν, νομίζω ότι έχουν παραδοθεί από το καλοκαίρι και εντάξει, προφανώς υπάρχει πρόβλημα και στα σχολεία και με τη θέρμανση, δηλαδή ότι ουσιαστικά υπάρχει, δεν έχουν υποφεληθεί τα παιδιά από αυτό το έργο. Και οι εργαζόμενοι προφανώς, και τι ακριβώς συμβαίνει. Κύριος Κοτσίνης. Εντάξει, τα παιδιά από αυτό το έργο έχουν υποφεληθεί σε μεγάλο βαθμό και από τις θερμοπροσώψεις και από το φωτισμό
Έχετε δίκιο όμως όσον αφορά για τις αντιλίες θερμότητας. Για να λειτουργήσουν οι αντιλίες θερμότητας και τα φωτοβολταϊκά που είναι στα περισσότερα σχολεία, πρέπει να γίνει αναβάθμιση από το ΔΔΕ, δηλαδή να αναβαθμίσει την παροχή του. Έχουν γίνει αιτήσεις σε όλα τα σχολεία που έχουμε κάνει ενεργειακή αναβάθμιση. Ας δώσω ένα παράδειγμα, σου πω το γυμνάσιο, το Λύκειο Καματερού. Από τον Ιούλιο που είχε γίνει η αίτηση στο ΔΔΕ, συνδέθηκε πριν μια εβδομάδα. Έγινε επαύξηση δηλαδή της γραμμής για να μπορέσει να σηκώνει το βάρος της αντλίας θερμότητας. Προγραμματίζεται για την επόμενη εβδομάδα, σας τα αναφέρω και ονομαστικά, το 7ο Δημοτικό Καματερού και θα προχωρήσει το 8ο Δημοτικό Αγίων Εναργύρων και το αμέσως επόμενο είναι το πρώτο Γυμνάσιο Αγίων Εναργύρων και θα συνεχιστεί. Είναι πρόβλημα λοιπόν του ΔΔΕ και καθυστερήσεις που είναι μέσω του ΔΔΕ. Από την τεχνική υπηρεσία του Δήμου και από την ανάδοχο εταιρεία έχουν ολοκληρωθεί όλες οι απαραίτητες εργασίες. Έχουν γίνει οι απαραίτητες ενέργειες προς το ΔΔΕ για να κάνει τις επαυξήσεις και υπάρχει μεγάλη καθυστέρηση και όπως και σε άλλους Δήμους ισχύει αυτό το πράγμα με το ΔΔΕ. Παρ' όλα αυτά όμως, συγγνώμη, να πω ότι και η τεχνική υπηρεσία του Δήμου σε συνεννόηση με την ανάδοχο δεν έχουν μείνει τα σχολεία χωρίς θέρμανση, γιατί δουλεύουν παράλληλα και με πετρέλαιο, ώσπου να ενεργοποιηθούν τα φωτοβολταϊκά και αντιλίες θερμότητας, οπότε αυτομάτα τότε θα κοπεί και η τροφοδότηση του πετρελαίου. Πολύ καλά. Παρόν και ο κύριος Βαβλαδέλης για την ειδική συνεδρίαση. Θα προχωρήσουμε χωρίς διακοπή, νομίζω, στην κανονική συνεδρίαση. Μισό λεπτό για τεχνικούς λόγους να μας... Ευχαριστώ.